Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο. Σήμερα σας παρουσιάζουμε τη διαδικασία ολοκλήρωσης ενός νηπιαγωγείου στην περιοχή της Αττικής με προκατασκευασμένη δόμηση από την εταιρεία Procat Καραγιαννάκης. You wanna dance? Η αλήθεια είναι ότι αν και στο βίντεο φαίνεται μια διαδικασία απλή και γρήγορη, επειδή έχουμε μόνο λίγα λεπτά στη διάθεσή μας, είναι μια διαδικασία που απαιτεί γνώση, εμπειρία, αφοσίωση και αρκετή μελέτη. Στο σημείο αυτό είναι απαραίτητο να αναφέρουμε πως επειδή παρουσιάζουμε την ολοκλήρωση του έργου ενός νηπιαγωγείου, ενός σχολείου δηλαδή, έχουμε ένα μεγάλο βαθμό σπουδαιότητας. Έχουμε δηλαδή υψηλές προδιαγραφές και αυστηρές απαιτήσεις. Χαρακτηριστικά βέβαια που είναι συνυφασμένα με την εταιρεία Procat Καραγιαννάκης, που εδώ και 50 χρόνια είναι δίπλα σας για να κάνετε μαζί τα όνειρά σας πραγματικότητα. Procat Καραγιαννάκης. Κατασκευάζουμε μαζί το μέλλον.